Έρχεται ο προμηθευτής του Βούλη, μου λέει: σου έχω ένα φανταστικό νέο προϊόν. Τι ρε, εσύ, του λέω, μου λέει βροχοδιώκτης. Βροχοτή, βροχοδιώκτης. Βούλης. Ουσιαστικά μιλάμε για ένα προϊόν που το εφαρμόζει στο παμπρίζ του αυτοκινήτου και δεν χρειάζεται πλέον τους γυαλοκαθαριστήρες. Δεν έχω δοκιμάσει ξανά κάτι αντίστοιχο, οπότε πάμε να δούμε την αποτελεσματικότητά του μαζί. Ψεκάζουμε πρώτα όλο το παμπρίζ, το σκουπίζουμε απαλά με ένα στεγνοπανάκι, τα αφήνουμε για 2 λεπτά και σκουπίζουμε με ένα καθαρό πανί. Και πάμε να βγάλουμε τα αμάξι έξω σε μια βροχερή μέρα σαν αυτή. Βλέπετε λοιπόν πως οι σταγόνες όταν είμαι σε στάση τρέχουνε. Θα πάμε να δούμε όταν είμαι σε κίνηση τι γίνεται. Λοιπόν, είμαι με 60 χιλιόμετρα. Όντως, βλέπετε τα σταγονίδια πάνε με τον αέρα προς τα πάνω, παρασέρνουν και όλα τα μικρότερα. Ως τώρα δεν έχω βάλει καθόλου γυαλοκαθαριστήρα, βλέπω σχετικά άνετα μπροστά. Και τώρα που βγήκαμε από την πόλη, είμαι με 90 χιλιόμετρα και όντως φεύγουν πιο γρήγορα τα σταγονίδια, δεν μένει τίποτα πάνω στο παμπρίζ, δεν χρησιμοποιώ γυαλοκαθαριστήρα. Βλέπω άνετα μπροστά μου. Πολύ καλή περίπτωση και υποθέτω καλύτερη περίπτωση, ειδικά όταν έχεις αμάξια μπροστά σου και σου πετάνε νερό ή κάνα φορτηγό και είσαι στην εθνική. Εντυπωσιασμένος δηλώνω. Μπόνους χρήση, η εφαρμογή του σπρέι στο πίσω παράθυρο, στο οποίο οι περισσότεροι έχουν παλιό γυαλοκαθαριστήρα, δεν τον αλλάζουν, και επίσης μια καλή χρήση στους καθρέφτες. Μπράβο στο Βούλη, όντως πολύ χρήσιμο προϊόν για χειμώνα. Θα το βρείτε στο link της περιγραφής.